26 Ιουλίου έχουμε τη γιορτή της Εύης, όπως βλέπετε το Χρήστο, το Σάκη, το παιδί του Σάκη, τον κύριο Νίκο, τον κύριο Μικρό Γιαννάκη, τον κύριο Αναστάση, το Διονύση, τον Παναγιώτη. Στο βάθος βλέπετε να ψήνεται ένα μεγάλο σουφλάκι, το κοντοσούφλι μας. Και έχουμε και μία έκπληξη που μας έχει ετοιμάσει ο κύριος Βεργεράκης, εκτόξευση πυράβλου. Όλα αυτά συμβαίνουν σε πειραματικό στάδιο. Θα δούμε τι θα δούμε. Περιμένουμε λοιπόν. Να και το τσιμεντόλιθο που ανακαλύφθηκε. Και είμαστε έτοιμοι για το μεγάλο πυρ. Βλέπετε τα σύνεργα εκεί, ένα μπουκάλι με νερό, μία βάση με σύρμα που έχει κάνει ο κύριος Παναγιώτης, μία τρόμπα με μπαταρία και παιδιά θα γίνει ο πύραυλος σε λίγο. Απομακρυνθείτε γιατί μπορεί να σας σκοτώσει αυτό. Επιτυχία κυρίες και κύριοι, επέτυχε! Συγχαρητήρια κύριε Παναγιώτη! Συγχαρητήρια κύριε Παναγιώτη, τα καταφέρατε! Ήταν μια φοβερή εμπειρία.